Τη μία μέρα είναι σταθερή η δημή, την άλλη μέρα μεταβλητή. Πάντα προς τα πάνω. Το νούμερο ένα πρόβλημα των οικοκυριών παραμένει η ακρίβεια με τον πληθωρισμό να επιβραδύνει στο 2,3% τον Μάιο από 3,2% τον Απρίλιο. Οι τιμέ πάντως συνεχίζουν να αυξάνονται για τρίτο συνεχόμενο έτο. σω βρίσκει μεγαλύτερε προσφορέ στα καθαριστικά, αλλά στα τρόφιμα, στα γαλακτοκομικά, όλα έχουν αυξανόμενη τιμή. Στο 2,3% έπεσε και ο πληθωρισμός τροφίμων τον Μάιο από 4,8% τον Απρίλιο. Πράγμα όμως που σημαίνει πως οι τιμές στα τρόφιμα αυξήθηκαν το Μάιο 2,3% συγκριτικά με το Μάιο του 2023. Υπάρχει μια σταθερότητα, υπάρχουν κάτι μικρές αυξήσεις. Για παράδειγμα, η συσκευασία yeah. γιαούρτι ενός κιλού που κοστίζει σήμερα 3,68 λεπτά τον Μάιο του 2023 κόστιζε 3,59 λεπτά. Αντίστοιχα, εξάδα αυγά που κοστίζει σήμερα 2 ευρώ και 74 λεπτά, πέρσι τον Μάιο κόστιζε περίπου 2,67 ευρώ. Ενώ ένα λίτρο φυσικό χυμό ανάμεικτο κοστίζει φέτο 2,40 ευρώ, ενώ πέρσι κόστιζε 2,30 ευρώ. Μόλι είδα το λάδι, ήταν πάρα πολύ ακριβό. Γενικά έχω μια ακρίβεια και οι αυξήσει συνεχίζονται. Τη μολυψία του Open σε σούπερ έδειξε πω κουτί Δημητριακών στι 29 Απριλίου κόστιζε 2,88 ευρώ και σήμερα το ίδιο κουτί κοστίζει 3,68 ευρώ. Η αύξηση είναι 28%. Έχει για κάποιε προσφορέ, αλλά και τα τυριά όμω η φέτα πρέπει να γίνει κάτι. Σύμφωνα με τα στοιχεία, η Ελλάδα έχει πληθωρισμό χαμηλότερο από αυτόν τη Ευρωζώνη, ενώ ο πληθωρισμό τροφίμων βρίσκεται στο χαμηλότερο επίπεδο από τον Ιούλιο του 2021, δηλαδή στο χαμηλότερο επίπεδο τη τελευταία τριετία. Εκτό από τι ανατιμήσει, δεν έχουν τέλο και τα κόλπα των εταιριών. Το βλέπετε ότι είναι μικρότερο μέγεθο αυτό? Και αν το πιάσει, το ένα είναι πολύ πιο ελαφρύ. Αυτό εδώ είναι πολύ πιο ελαφρύ και πολύ λεπτό. Αυτό είναι που είναι στο καλάθι του νοικοκυριού που πιάνει ο Παναγιώτη. Πολύ αυτό λεπτό αυτό, αυτό Γιάννη, εδώ. Είναι... Αυτό είναι το, το πιο μεγάλο. Είναι. Κανονικό. Από αύριο 1η Ιουνίου αποσύρονται από τα σούπερ μάρκετ και τα ταμπελάκια της μόνιμης μείωσης τιμής 5% από 1.500 κωδικούς προϊόντων. Ένα μέτρο που είχε συγκρατήσει τις τιμές σε βασικά αγαθά.